Γεια σας, ονομάζομαι Παναγιώτης Καλιατζής, ειδικός γονιμότητας και εξωσωματική γονιμοποίηση. Μία πολύ συχνή ερώτηση με το κλασικό άγχος, εάν τα έμβρια, τα κατεψυγμένα, θα επιβιώσουν μετά την απόψυση και αν θα είναι καλά. Με τη μέθοδο κατάψυσης που έχουμε τα τελευταία χρόνια, έχουμε άριστα ποσοστά επιβίωσης των κατεψυγμένων εμβρίων και τα ποσοστά επιτυχίας είναι φάμιλα και καλύτερα των φρέσκων εμβρίων. Οι λόγοι που αποφασίζουμε αν θα καταψύσουμε κάποια έμβρια είναι οι εξής. Πρώτον, σε περίπτωση που η γυναίκα παράγει πολλά οάρια με την εξωσωματική. Οπότε, καταψύχουμε τα έμβρια για να μην έχουμε πιθανότητα υπερδιέγερσης των οθικών. Και στη συνέχεια τα μεταφέρουμε μετά από 2 μήνες. Δεύτερος λόγος είναι σε περίπτωση που έχουμε μόνο ένα έμβριο, το καταψύχουμε και θέλουμε να μαζέψουμε και άλλα έμβρια για να αυξήσουμε τα ποσοστά επιτυχίας. Και τρίτος λόγος, και πολύ συνηθισμένος, είναι στην περίπτωση της δωρεάς οαρίων ή δανεικά οάρια, όπου εκεί πέρα το 99% οι εμβριομεταφορές γίνονται με κατεψυγμένα έμβρια, γιατί δεν μπορούμε εύκολα να συντονίσουμε τη δότρια με τη λήπτρια και τα ποσοστά επιτυχίας είναι πάρα πολύ υψηλά, άνω το 50%. Άρα, ανάλογα με το περιστατικό, θα επιλέξουμε αν θα κάνουμε εμβριομεταφορά φρέσκων ή κατεψυγμένων εμβρίων. Για την εξωσωματική γονιμοποίηση, το σημαντικότερο ρόλο τον παίζει η εξατομικευμένη θεραπεία. Κάντε ένα follow για να μάθετε περισσότερα.